μαγείας. Σε αυτή όμως την προσπάθεια θέλω ο καθένας από εσάς να αναλάβει το κομμάτι της δικής του συμμετοχής, να αναλάβει το κομμάτι της δικής του ευθύνης. Και θέλω, κλείνοντας, να θυμηθείτε την ιστορική πορεία της παράταξης, η οποία, όπως σας είπα νωρίτερα, είναι ταυτισμένη με τις μεγάλες εθνικές επιλογές. Θέλω να θυμηθείτε, ακούστηκε και νωρίτερα από τον Χρήστο Γέλα, το 1974 ήταν η Νέα Δημοκρατία και ο εθνάρχης μας, ο Κωνσταντίνος Καραμαλής, που επανέφεραν τη χώρα στη δημοκρατία. Ήταν το 1990, που ήταν η Νέα Δημοκρατία πάλι και ο τότε πρόεδρος της, ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, που καταφέραν να τραβήξουν τη χώρα μακριά από τη θεσμική εκτροπή. Ήταν το 2004, πάλι η Νέα Δημοκρατία, με τον Κώστα Καραμαλή τον νεότερο, που δώσαν στη χώρα το μεγαλύτερο ρυθμό ανάπτυξης που γνώρισε ποτέ. Και ήταν το 2012, που και πάλι η Νέα Δημοκρατία, με τον τότε πρόεδρό της, τον Αντώνη Σαμαρά, καταφέραν να κρατήσουν τη χώρα στο κύλος της καταστροφής, στο κύλος του οικονομικού γκρεμού και να της ξαναδώσουν πνοή και ελπίδα τα επόμενα 2,5 χρόνια. Όπως αντιλαμβάνεστε, υπάρχει άλλη μια ιστορική πρόκληση μπροστά μας. Είναι ουσιαστικά ο τίτλος της ομιλίας, όπως μου ζητήσαν να δώσω ένα τίτλο. Η ιστορική πρόκληση είναι για άλλη μια φορά δική μας. Είναι η ιστορική πρόκληση της Νέας Δημοκρατίας. Είναι η ιστορική πρόκληση του Κυριάκου Μητσοτάκη. Η Νέα Δημοκρατία ως κυβέρνηση, με τον Κυριάκο Μητσοτάκη πρωθυπουργό, θα είναι αυτή που θα ξαναδώσει την ελπίδα στην πατρίδα μας. Θα είναι αυτή που θα κρατήσει την πατρίδα μας ζωντανή. Θα είναι αυτή που θα κηρύξει προς κάθε κατεύθυνση και με κάθε τόνο ότι η Ελλάδα ήταν και θα παραμείνει στην Ευρώπη. Η Ελλάδα θα βαδίσει σε μια πορεία προόδου. Η Ελλάδα θα κρατήσει την ελπίδα ζωντανή για όλους εσάς, για τις επόμενες γενιές, για τα παιδιά μας. Να είστε όλοι καλά, να κρατάτε ζωντανή τη διάθεσή σας, να κρατάτε όλη αυτή τη δύναμη που έχετε δείξει σήμερα ως, θα έλεγα, σαν μια μοναδική, θα έλεγα, στιγμή, η οποία θα μας δικαιώσει στο μέλλον και θα μας δώσει την ευκαιρία να δημιουργήσουμε την πραγματική ελπίδα. Σας ευχαριστώ πολύ. Στο κόμμα και την παρουσία του στην Αγία. Επίσης θα ήθελα να αναφέρω κάτι που δεν το διαβάσαμε στο βιογραφικό του, ότι έχει το μεγαλύτερο αρχείο του απόδημου ελληνισμού από τη θητεία του όταν ήταν στο Υπουργείο Εξωτερικών. Είπαν περισσότερα από μένα υπερβολικά πράγματα. Δεν είναι σίγουρο. Εγώ ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Thank you.